παπά, εγώ δεν πίνω τέτοια πράγματα. Ψάω πολύ. Εκεί, άλλη μίσκο. Παπά, δεν υπάρχει παπά, για αυτή από εδώ. Ψάω πάρα πολύ. Κάτι εδώ. Τι είναι αυτό? Είναι ένα φρέντο. Γιατί ο Φρόντο πίνει μόνο φρέντο. Ευτυχώς έχω το χαρτομάτι Λανέτ μαζί μου. Είναι εδώ στο Μαροκό, θέλει να ξαναχάσεις. Εγώ τελειώνουν όλα. Εγώ είμαι ο νέος ανανεωμένος Γκίμπλι, πήγα στα Bodyline και έχασα 145 κιλά. Και βέβαια εξηγήστηκα και με τον νέο αφρό του VC.